Λοιπόν, δεν άλλαξε κάτι. Ίσα-ίσα που μείναμε στα ίδια πράγματα, θα έλεγα. Καταρχάς να πω συγχαρητήρια στα παιδιά του Όφη για την νίκη τους. Άξια την πήραν τα παιδιά. Άσχετα τώρα εμείς αν έχουμε ένα μικρό παραπονάκι, ήτανε δεν ήτανε το πέναλτι, κρίθηκε εκεί. Δεν κοιτάμε πίσω, κοιτάζουμε μπροστά. Εμείς θα παλέψουμε όλα τα παιχνίδια, τα 5 που έχουν απομείνει και στο τέλος θα κάνουμε ταμείο. Εμείς σήμερα, πέραν από όλα αυτά που είπαμε, δεν είμαστε και τόσο καλοί, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο, γιατί εάν ο Όφη έχει 1, 2, 3 ελλείψεις, δεν του φαίνονται πολύ, γιατί έχει ένα ρόστερ 35 παιχτών. Εγώ παλεύω με 18 παιδιά. Από την 11η που η ομάδα είχε βρει ένα αριθμό τα τελευταία παιχνίδια, μου λείψανε σήμερα ο Μαρινάκης στον μπακ του αριστερό και η δύναμή μου το αμυντικό χάφο Καψαλόποδας, που είναι φαντάρος και δεν τον αφήσανε με την άδεια, δεν πήρε. Οπότε πήγα σε λύσεις με 2 πιτσιρίκια. Εντάξει, δεν μας βγήκε, τι να κάνουμε. Δεν θα κάτσουμε τώρα να πεθάνουμε γι' αυτό. Και το έλεγα όχι τώρα, από πριν, ότι αν θα έπαιρνε τους βαθμούς που πήρε, τους 6, ότι θα ήταν και ο πρωταθλητής. Και πιστεύω ότι αυτός θα βγει στο τέλος. Και σε ρόστερ και στα πάντα. Και είναι Όφη, παιδιά, δεν είναι. Εντάξει.